Από τους πιο παραγωγικούς ηθοποιούς της Θεσσαλονίκης είσαι, αναμφισβήτητα, με σημαντική δράση και παρουσία σε όλα τα είδη του θεάτρου. Αλέξανδρε Γλυκορροίδη, σε ευχαριστώ για την παρουσία στην Κουλτουρόσπα. Είμαι τα τελευταία 12 χρόνια εργάζομαι επαγγελματικά στο θέατρο και έχω την τύχη να έχω συνεργαστεί και με πολλούς σκηνοθέτες και σκηνοθέτριες και ομάδες. Και αυτό μου κάνει καλό και το θέλω, γιατί έτσι έχω βιώσει το ελεύθερο θέατρο όντας μέλος πολλών ομάδων και, πώς να το πω, στηρίζοντας, να πω, το ελεύθερο θέατρο και τις ομάδες. Ακούγεται κάπως το ελεύθερο θέατρο στη Θεσσαλονίκη, γιατί κατ' ουσίαν είναι κάποιες ομάδες και το κρατικό και τίποτα άλλο, έτσι. Είναι και αυτό παραγωγικό, βλέπεις, τα τελευταία χρόνια. Βέβαια. Αλίμονο αν απορρίψουμε και αν βάλουμε στην άκρη το ελεύθερο θέατρο ή αν το θεωρήσουμε μια αμεληταία ποσότητα. Αλίμονο. Δεν είναι σαφώς και μόνο το κρατικό, είναι πολύ καλό να υπάρχει και το κρατικό θέατρο στην πόλη μας, εννοείται, αλλά το ελεύθερο θέατρο θα έλεγα ότι είναι κάπως ο πυρήνας της δημιουργίας στην πόλη. Γιατί στο ελεύθερο θέατρο εργάζονται από απόφοιτους δραματικών σχολών, δηλαδή που κάνουν τα πρώτα τους βήματα, μέχρι και επαγγελματίες που είναι τόσα χρόνια στην πόλη. Και όλοι οι καλλιτέχνες που εργάζονται στο ελεύθερο θέατρο βάζουν πλάτη σε οικονομικές δυσκολίες και όχι μόνο, βάζουν πλάτη στα προβλήματα και στην έλλειψη των χώρων που έχουν για την δημιουργία. Οπότε κάπως εγώ εκεί βρίσκω τον πυρήνα των καλλιτεχνών και των δημιουργών, γιατί είναι αυτοί που παλεύουν, είναι αυτοί που βάζουν πλάτη, εργάζονται πάρα πολλές ώρες και είναι αντιμέτωποι με τόσα εμπόδια. Δεν μπορούμε να απορρίψουμε το ελεύθερο θέατρο. Όχι, σε καμία περίπτωση να απορρίψουμε, αλλά πες μου κάτι, πού αποδίδεις το γεγονός ότι εμφανίζονται θεατρικές ομάδες με αξιώσεις, δίνουν μία-δύο παραστάσεις και συνεχεία εξαφανίζονται. Ναι, αυτό είναι μια μεγάλη πληγή. Και έχω υπάρξει μέλος τέτοιων ομάδων και μάλιστα ομάδων που έκαναν ένα πολύ δυναμικό ξεκίνημα και εν τέλει σταμάτησε να υπάρχουν γιατί χωρίστηκαν οι δρόμοι των συντελεστών. Πού το αποδίδω? Εγώ το αποδίδω στο οικονομικό κομμάτι και στην έλλειψη της υποστήριξης από κάποιο φορέα που θα έπρεπε να υπάρχει σαφώς, βεβαίως, για να μπορούν να υπάρχουν αυτές οι ομάδες και να δημιουργούν, αλλά είναι και ότι τα θέατρα το ένα μετά το άλλο κλείνουν. Από όταν εγώ ξεκίνησα να κάνω θέατρο ήταν άλλα 5 θέατρα τουλάχιστον στην πόλη ανοιχτά. Οπότε υπάρχει έλλειψη από χώρους και φυσικά δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα, γιατί όταν τους δίνεται κάποιος χώρος, έχουν αυτή την ευκαιρία, τους δίνεται για 1 μήνα, για 10 παραστάσεις. Σε αυτές τις 10 παραστάσεις δεν μπορεί να βγει οικονομικά μια ομάδα, οπότε κάνει συνεχώς παραγωγές βάζοντας χρήματα από την τσέπη της. Την τσέπη της, όταν λέμε ομάδα, εννοούμε οι άλλοι. Υπάρχουν άνθρωποι από πίσω, οπότε υπάρχουν άνθρωποι που βάζουν χρήματα από την τσέπη τους. Και δεν ξεχνάμε και τον παράγοντα το να πληρωθούν και να ζείτε από αυτό. Έτσι, γιατί όσο ξέρω, ένα πολύ μεγάλο μέρος είναι δεύτερη δουλειά, δηλαδή κατ' ουσίαν ζουν από κάτι άλλο. Οι άνθρωποι λοιπόν που το εγκατέλειψαν αυτές τις ομάδες και χωρίστηκαν, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν θέλαν άλλο να κάνουν θέατρο για να είναι απλώς το χόμπι τους. Εγώ θα σου πω, όντας από μέσα, ότι ο πρώτος στόχος κάθε ομάδας που φτιάχνονταν ήταν να εκφραζόμαστε, να συστηθούμε, να ορίσουμε μια ταυτότητα, να μιλήσουμε για αυτά που μας απασχολούν, αλλά και να ζούμε από αυτό. Όταν δεν μπορείς να ζήσεις στην πρώτη παράσταση, στην δεύτερη παράσταση, στην τρίτη παράσταση, μετά κάπως αντιμετωπίζεις ένα αδιέξοδο και εκεί υπάρχουν οι αποφάσεις. Ή θα το σταματήσω και θα βρω το δρόμο κάπου αλλού. Βλέπε Αθήνα, ας πούμε. Σε άλλη ομάδα, ή θα συνεχίσω και θα προσπαθώ σε αυτό το δύσβατο κομμάτι. Ωραία. Πες μου τι πέρασματα έχεις κάνει, από ποιες ομάδες? Αρχικά ο Μικρός Βορράς είναι ένα κάπου στο θεατρικό μου σπίτι. Είσαι ακόμα στο Βορρά, στον Τάσο, έτσι? Από το 2012. Από την αρχή του Μικρού Βορρά θα έλεγα, από την πρώτη βραδινή παράσταση το 2012 που ήταν το Σφαγείο. Το Σφαγείο στους Κιτώνες στην Καλαμαριά, σωστά? Στο Κόδρα, ναι. Το είχα δει, άρα σε είδα και εσένα, δεν σε θυμάμαι όμως. Ναι.
Στο Μικρό Βορρά λοιπόν εκεί ήμουν στην παιδική σκηνή, στη βραδινή σκηνή, αργότερα στην εφηβική σκηνή και μετά έγινα και δάσκαλος στα εργαστήρια και αργότερα τώρα δηλαδή και σκηνοθέτης. Στο Μικρό Βορρά με τον Τάσο το Ράτζο, με τη Γλυκερία την Καλαϊτζή και το θέατρο ΤΑΦ, με τους Άρς Μοριέντη και το Θάνο τον Νίκα, με τους Μάμαλς και τον Αλέξανδρο Κοχ και με τον Παύλο Δανελάτο πολύ πιο παλιά στο ξεκίνημά μου. Τώρα μου ανέφερες ομάδες που ευτυχώς υπάρχουν ακόμα. Εσύ με τα παιδιά. Η σχέση μου με τα παιδιά είναι... θα το πω και αυτό κάπως ποιητικά, αλλά είναι η αλήθεια μου, έτσι όπως μου έρχεται τώρα. Βρίσκω τον δικό μου εαυτό ως παιδί σε αυτές τις παραστάσεις όταν ξεκίνησα. Γιατί ο Τάσος ο Ράτζος, το παιδικό θέατρο, το δουλεύει με μια πολύ μεγάλη ποιότητα και αλήθεια. Κάθε παιδικό που δουλεύαμε, το δουλεύαμε σαν να κάνουμε μια βραδινή παράσταση. Μπράβο, τον εκτιμώ πάρα πολύ τον Τάσο. Βέβαια, με κώδικες υποκριτικής που αργότερα μας εξέλιξαν και στις βραδινές παραστάσεις, με τεχνικές αφήγησης και σωματικού θεάτρου που εννοείται μας σκληραγώγησαν και μας καθόρισαν ως προς τις δυνατότητές μας και τα εργαλεία μας. Οπότε εγώ μπαίνοντας μέσα στις σχολικές αίθουσες, στα θέατρα που υπάρχουν παιδιά, ήταν το δικό μου εαυτό. Είχα την ανάγκη να βλέπω ότι το κάθε παιδί που θα δει μια παράσταση μπορεί να καθορίσει το χαρακτήρα του, να πάρει ένα σποράκι που λένε από μια παράσταση, από ένα έργο, από ένα σπουδαίο παραμύθι και να το κουβαλήσει μαζί του και κάποια στιγμή αυτό να φυτρώσει το σποράκι. Πότε και πώς ξεκίνησε η επαφή σου με το θέατρο? Είπες έχεις 12 χρόνια, σωστά άκουσα. Ναι, 12 χρόνια ως επαγγελματίας, 15 από τότε που μπήκα στη δραματική σχολή του Βουτσινά. Του Βουτσινά και εσύ, ναι. Τι έχει βγάλει αυτός ο Βουτσινάς, ρε παιδί μου? Είναι μια πολύ καλή σχολή. Είναι καλή, όντως. Είναι πολύ καλή, με πολύ καλούς δασκάλους και πολύ ωραίο τρόπο αντιμετώπισης προς τους μαθητές. Οπότε ποια ήταν η αφορμή να ασχοληθείς εσύ με την υποκριτική? Ήταν ένα πρόσωπο, μια συγκεκριμένη παράσταση που είδες, ένα άλλο κίνητρο? Αυτό είναι λίγο ένα θέμα δύσκολο να το ορίσω, με την έννοια ότι εγώ από μικρός ποτέ δεν ασχολήθηκα με κάποιο εργαστήρι, με καμία αεραστεχνική ομάδα, ούτε έβλεπα θέατρο. Άρα πώς έγινε το κλικ? Το κλικ έγινε εικάζω. Έβλεπα πάρα πολλές ταινίες, έβλεπα πάρα πολύ κινηματογράφο. Και ήμουν και ένα παιδί που διάβαζε αρκετά λογοτεχνία, ποίηση. Οπότε μέσα από αυτό άρχισα να θέλω να καταλαβαίνω καλύτερα τους ανθρώπους, τις σχέσεις των ανθρώπων, τα ανθρώπινα συναισθήματα, το μυαλό, πώς λειτουργεί στις σχέσεις και κάπως έτσι οδηγήθηκα εκεί. Ήμουν κάπως ευαίσθητο παιδί μου. Δεν σου φαίνεται πάντως. Όχι, δεν μου φαίνεται. Το ξέρω. Το ξέρεις, το έχουν πει κι άλλοι. Ναι, το γνωρίζω. Οπότε κάπως από σπόντα βρέθηκα στη δραματική σχολή του Βουτσινά, μετά από μια σύσταση μιας φίλης μου που ήταν στη σχολή. Και μαγεύτηκες? Μαγεύτηκα γιατί άνοιξε ένας καινούριος κόσμος. Γνώρισα όλα αυτά τα σπουδαία έργα, ανθρώπους, δασκάλους οι οποίοι ήταν φωτισμένοι και εμψυχωτές με την κυριολεκτική έννοια. Και ενώ ξεκίνησα πολύ ως αγκούρι που λένε, δηλαδή δεν τα έπαιρνα τα γράμματα, δηλαδή ήμουν ένα αγκούρι επί σκηνής, ωστόσο άρχισα να διαβάζω και να αντιλαμβάνομαι κάποια πράγματα σιγά σιγά και κάπως έτσι το βρήκα, από το δεύτερο έτος και μετά. Και μετά πήραν όλα το δρόμο τους. Ως καλλιτέχνης και δημιουργός, πώς οραματίζει το μέλλον για το θέατρο? Τι πιστεύεις ότι λείπει? Τι θα μπορούσε να συμβάλλει στην εξέλιξή του? Αν θέλεις, πώς βλέπεις την ένταξη της θεατρικής παιδείας στην εκπαίδευση? Λοιπόν, αυτό που η άποψή μου είναι ότι λείπει καταρχάς από τα σχολεία. Από τα σχολεία ακόμα δηλαδή ξεκινάει το θέμα. Θα έπρεπε να υπάρχει πολύ περισσότερο σε κάθε σχολείο η θεατρική εκπαίδευση. Και να μην πλασάρεται το θέατρο στο σχολείο όπου γίνεται ως ένα μάθημα, πώς να το πω τώρα, τρίτης κατηγορίας. Δηλαδή να έχει πολύ πιο κύριο ρόλο ο αθλητισμός από το πολιτισμό και την τέχνη.
και να οργανώνονται πολύ περισσότερες εκδρομές σε θέατρα, να μιλάνε θεατρολόγοι στα σχολεία με τα παιδιά, εννοείται. Και σε επόμενη φάση μετά το σχολείο θα έπρεπε και οι θεατρικές ομάδες, κατά την άποψή μου, να επιδοτούνται. Έτσι ώστε... Είσαι αυτής της άποψης της χρηματοδότησης? Ναι. Είμαι αυτής της άποψης για να μπορούν, όχι να πληρώνονται καλά, να μπορούν να έχουν το πεδίο και το χώρο να δουλέψουν και να παράξουν τέχνη. Γιατί να μην βάζουν λεφτά από το ειστέρημά τους νέοι άνθρωποι που τα βγάζουν ίσα ίσα για να ζήσουν. Άρα η χρηματοδότηση την τοποθετείς κατά βάση στους νέους ανθρώπους, στους νέους δημιουργούς, σωστά ή όχι? Ναι, κατά κύριο λόγο. Κατά κύριο λόγο, αν και γενικότερα σε θεατρικές ομάδες οι οποίες αρχικά μέσα από τη χρηματοδότηση του Υπουργείου Πολιτισμού που ήδη υπάρχει, είναι σωστό να γίνεται, αν και θα έπρεπε τα χρήματα να μην κόβονται, να είναι περισσότερα, για να μπορούν να έχουν χώρο να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει, γιατί επίσης το θέατρο, για όσους δεν ξέρουν, κοστίζει πάρα πολύ. Ναι, είναι ένα πανάκριβο. Πέρα ότι δουλεύουν πάρα πολλοί άνθρωποι, δεν είναι μόνο ηθοποιοί. Είναι δεκάδες οι συντελεστές πίσω από κάθε παράσταση και όλος ο εξοπλισμός που χρειάζονται οι ομάδες για να κάνουν μια παράσταση είναι πανάκριβος. Οπότε 10.000 ευρώ, 15-20 δεν φτάνουν. Οκ, να σε ρωτήσω πάνω στη χρηματοδότηση. Εγώ γιατί βλέπω κάθε χρόνο ας πούμε οι 10 ή 8 να είναι οι ίδιοι. Τι εξήγηση δίνεις εσύ? Αν το έχεις δει κιόλας, την το πεις. Τι εξήγηση δίνω? Δίνω στο γεγονός ότι αυτές οι ομάδες, αυτοί οι άνθρωποι ενδεχομένως αξιοποιούν πολύ καλά τα χρήματα που παίρνουν και παράγουν έργο και έχουν διαπιστευτήρια γι' αυτό. Θα έπρεπε να μην είναι όμως 8 και 10, θα έπρεπε να είναι 20 και 30. Καλά, ενδεικτικά το είπα, είναι παραπάνω. Αλλά λέω ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ήδη και ίδιοι πάνω κάτω. Αυτό εννοώ, ρωτώ. Ναι, δεν το βρίσκω κακό, εφόσον είναι... Εγώ το βρίσκω κακό με την έννοια ότι παίρνουν οι ίδιοι και οι ίδιοι και δεν παίρνουν και άλλοι. Δηλαδή, αν έχει το Υπουργείο, παράδειγμα, μια Δεν μου αρέσει και εμένα. Δεν μου αρέσει. Θα έπρεπε να είναι πολύ περισσότεροι και καινούργοι, και όχι μόνο οι ίδιοι, και καινούργοι. Τώρα τα αλλάζεις. Όχι, εννοώ, το πάρουμε την αρχή. Αν κάποιος παίρνει χρήματα κάθε χρόνο, δικαίως μπορεί να τα παίρνει, γιατί αξιοποιεί τα χρήματα σωστά και κάνει μια πολύ ωραία δουλειά. Και υπάρχει ανάγκη γι' αυτό. Αλλά θα έπρεπε και κάθε νέα ομάδα που ζητάει επιχορήγηση να την παίρνει. Και να είναι, μπορούν όλες οι θεατρικές ομάδες της πόλης να έχουν επαγγελματικές θεατρικές ομάδες της πόλης να έχουν επιχορήγηση. Αυτό θα ήθελα εγώ. Τι να τη σκέφτεσαι? Το να κατέβεις κάτω και να ψάχνεις και σε τηλεόραση και σε πιο κεντρικούς χώρους. Δεν μπορώ να πω εννοείται πως όχι. Δεν το αναζήτησα προς το παρόν γιατί και είναι παράδοξο αυτό και εγώ ακόμα αναρωτιέμαι για την εξήγηση. Μου αρέσει η Θεσσαλονίκη, η πόλη μου, ο τόπος μου αρέσει, θέλω να το στηρίξω. Θέλω να κάνω θέατρο σε αυτή την πόλη που με έχει πονέσει πολύ, με έχει πληγώσει. Έχω φάει αρκετά χαστούκια. Έφαγες χαστούκια, έτσι? Ναι, βέβαια, εννοείται, έχω φάει πάρα πολλά χαστούκια. Πες μου ένα χαστούκι που έβγες και είναι ανακοινώσιμο. Το πρώτο πράγμα που μπορεί να μου στο μυαλό είναι, ας το πούμε, λέγαμε πριν για ομάδες οι οποίες δεν στέριωσαν. Μία από αυτές ήταν οι Mammals, με τον Αλέξανδρο Κοχ και την Ιωάννα Τιτζίκα και τη Λία Τιωσοπούλου ως πρωτεργάτης αυτής της ομάδας και κάναμε μια πάρα πολύ καλή παράσταση, την Εισβολή. Ένα πολύ σύγχρονο έργο. Και ενώ ξεκίνησε με πάρα πολύ δυνατές προοπτικές αυτή η ομάδα, ωστόσο επειδή δεν πήγε καλά η παράσταση οικονομικά όχι καλλιτεχνικά, αυτομάτως δεν μπόρεσε να στεριώσει και έκλεισε ένα κεφάλαιο πάρα πολύ γρήγορα. Ενώ όλοι όσοι συμμετείχαμε είμαστε φίλοι μεταξύ μας, είμαστε μια παρέα πολύ δεμένη, με κοινές ανησυχίες και κοινά οράματα. Και δεν στέριωσε. Αυτό, ας πούμε, για μένα είναι ένα χαστούκι. Του να οτιδήποτε σε κάνει να ελπίζεις και εν τέλει δεν γυρνάει πίσω. Όπως το οραμάτιζες. Καταλαβαίνω. Ωραία, Αλέξανδρε, περνώντας το 100, το 100 είναι ο τίτλος της παράστασης που ξεκινήσατε πρόσφατα και γίνεται μια σειρά επανάληψης στο θέατρο ΤΑΦ. Πες μου λίγο, τι ήταν αυτό που σε εντυπωσίασε και έγινες μέρος αυτής της παράστασης και δύο λόγια για αυτή την παράσταση.
Λοιπόν, εγώ σε αυτή την ομάδα και σε αυτή την παραγωγή μπήκα γιατί είχα μια πολύ ωραία επικοινωνία με τον Χάρη το Θόμο, τον σκηνοθέτη, ο οποίος με προσέγγισε και είδα σε αυτόν τον άνθρωπο μια ωραία φιλοδοξία, ένα πολύ ωραίο όραμα, το οποίο ήθελα να το στηρίξω. Μου άρεσε, γιατί το 100 είναι ένα σύγχρονο έργο, βρετανικό, το οποίο έχει παιχτεί σε Ευρώπη και Αμερική, πρώτη φορά στην Ελλάδα, και όταν ακούω εγώ τέτοια έργα κάτι με πιάνει. Αμέσως θέλω να τα αρπάξω και να ασχοληθώ μαζί τους, γιατί είναι σπουδαία τα σύγχρονα έργα, τα ευρωπαϊκά. Έτσι έγινε αυτή η συνάντηση με τον Χάρη, μου άρεσε πολύ ο τρόπος του και η ζεστασιά του και η ειλικρίνειά του και το όραμά του, και έτσι ξεκινήσαμε αυτή τη δουλειά. Το 100 τώρα είναι ένα έργο το οποίο αυτό που με ιντριγκάρει και μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι όσοι το είδανε μέχρι στιγμής έφυγαν με μία ερώτηση στο μυαλό τους, που τίθεται κιόλας από το κείμενο. Αν επέλεγες μία ανάμνηση από τη ζωή σου για να την πάρεις στον άλλο κόσμο και να τη ζεις για όλη την αιωνιότητα, ποια θα ήταν αυτή? Και βλέπουμε στο έργο 4 χαρακτήρες οι οποίοι βρίσκονται στον άλλο κόσμο, σε ένα κενό, σε ένα μη χώρο, και καλούνται να απαντήσουν σε αυτό το ερώτημα. Και αναπολούν αυτές τις στιγμές, τις επιλογές αυτές που έχουν κάνει. Αλλά τίποτα από όλα αυτά δεν λειτουργεί. Γιατί αυτές οι αναμνήσεις που επέλεξαν ήταν κάπως κάτι έλειπε. Έλειπε μία αλήθεια, έλειπε, πώς να το πω, έλειπε ο εαυτός τους από εκεί. Υπήρχε κάποια νοθεία μέσα στην επιλογή. Γενικά δυσκολεύονται να απαντήσουν. Και έτσι το ερώτημα γυρνάει πίσω στο θέατη και σε εμάς τους ίδιους, τους καλλιτέχνες που τη φτιάχνουν και ασχολούμαστε με αυτή τη δουλειά και αυτό το κείμενο. Ποια μπορεί να είναι η ανάμνησή σου? Ζούμε το κάθε λεπτό. Ζούμε την κάθε στιγμή. Βλέπουμε πραγματικά τους ανθρώπους γύρω μας και δημιουργούμε σχέσεις μαζί τους. Και έχει ένα υπαρξιακό δηλαδή στοιχείο, το οποίο ο καθένας από εμάς, αν κάτσει να σκεφτεί με τον εαυτό του, θα δυσκολευτεί ενδεχομένως να βρει την απάντηση.